κόσμος, λογιστής ο Γιάννης και νηπιαγωγός η Στέβη δεν μπορούσαν να βρουν επαγγελματικές διεξόδους μέχρι που τους ήρθε μια τρελή ιδέα, η οποία τελικά πεδείχθη σωτήρια. Πριν φύγουν για την Αγγλία, λοιπόν, πήγαν σε μια εκδήλωση οι άνθρωποι που τους προσέφεραν σαμπάνια με φύλλα βρώσιμου χρυσού. Η 28χρονη Σταυρούλα κρατά από γενιά μελισσοκόμων και έτσι σκέφτηκαν να μπουν στην επιχείρηση του πατέρα της, συνδυάζοντας όμως το θυμαρίσιο μέλι με το βρώσιμο χρυσό. Τελικά το ζευγάρι κυριολεκτικά άδειασε τις βαλίτσες του τελευταία στιγμή πριν αποχωρήσει από τη χώρα μας. Έμεινε στη Χαλκίδα, όπου είναι και η έδρα του, και μέχρι σήμερα έχουν προσεγγίσει την εταιρεία τους με ονομασία Staya Farm από τη Σουηδία, την Αυστρία, τη Γαλλία, την Κύπρο και τη Ρωσία για την εξαγωγή του προϊόντος. Παράλληλα, πλαισίωσε το μέλι με χρυσό με ακόμη 10 προϊόντα, δημιουργώντας τη σειρά Βασίλισσα. Μέλι με λεβάντα, με κανέλα, με κόκκινη, καυτερή πιπεριά και άλλα ελληνικά προϊόντα. Επίσης, προκειμένου η εταιρεία να ανταποκριθεί στην προβλεπόμενη αύξηση της ζήτησης για τα προϊόντα Βασίλισσα, φέτος προχώρησε στον τριπλασιασμό, παρακαλώ, της παραγωγής μέλιου. Να μια ευχάριστη ελληνική ιστορία με αίσιο τέλος. Να πάμε να ακούσουμε τον Γιάννη Καρεπίδη, ο οποίος μίλησε στην Ιβωνή Κλάπα. Υπήρχε μια προδιάθεση για να ασχοληθούμε με τον αγροτικό τομέα και γενικότερα με τα αγροτικά προϊόντα, αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο το είχαμε ξαναδοκιμάσει. Αλλά από τη στιγμή που μπήκαμε και ξεκινήσαμε να ασχολούμαστε με αυτό, δοθήκαμε ολοκληρωτικά. Ήταν κάτι για μας πρωτόγνωρο, ήταν η γραφειοκρατία που συναντήσαμε ήταν για μας πρωτόγνωρη, αλλά ένα-ένα τα εμπόδια τα υπερπηδήσαμε και δημιουργήσαμε ένα προϊόν που μέρα με την ημέρα βρίσκεται σε ράφια του εξωτερικού και αντιπροσωπεύει τη χώρα μας επάξια. Αυτή τη στιγμή εξάγουμε σε 8 ευρωπαϊκές χώρες και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και είμαστε έτοιμοι για τη Ρωσία. Πάρα πολύ καιρό, αλλά παίρνει χρόνο η διαδικασία. Και το προϊόν ποιο είναι? Έχουμε 11 μελισσοκομικά προϊόντα, αρχίδια ενωμένης με το μέλι με φύλλα βρώσιμου χρυσού. Είναι θυμαρίσιο μέλι με φύλλα βρώσιμου χρυσού 24 καρατίων. Και από εκεί και πέρα είναι τα απλά τα μέλια, μέλι θυμαρίσιο, μέλι ελάτης βιτίνας, μέλι δάσους και αγριοβοτάνων. Πηγαίνουμε σε λίγο πιο σύνθετα μέλι με κερίθρα, μέλι με βασιλικό πολτό και γύρι και στα λίγο ακόμη πιο σύνθετα μέλι με μεγάλα δάκρυα μαστί, χασιγίου, μέλι με κόκκινη καυτερή πιπεριά, μέλι με γκοτζιμπέρι, μέλι με κανέλα και μέλι με λεβάντα. Πρωτότυπα είναι και το μέλι με τη μέντα και τη λεβάντα, που δεν ήξερα ότι υπάρχει. Αλλά εντάξει, η μεγαλύτερη εντύπωση στα αυτιά κάποιου κάνει το μέλι με βρώσιμο χρυσό. Πώς προέκυψε η ιδέα? Σας το ζήτησε κάποιος, το εμπνευστήκατε εσείς? Η έμπνευση ήρθε από εμάς, αλλά είναι έμπνευση η οποία προέκυψε βλέποντας τις γαλλικές σαμπάνιες με τα φύλλα βρώσιμου χρυσού και είπαμε γιατί όχι να μην δημιουργήσουμε κι εμείς ένα προϊόν το οποίο θα μπορέσει να ανταγωνιστεί λόγω του ότι οι Γάλλοι φημίζονται για τα περίφημα γαλλικά κρασιά. Όχι ότι εμείς δεν έχουμε περίφημα ελληνικά κρασιά, αλλά είπαμε και εμείς να χρησιμοποιήσουμε το αγνό, το περίφημο ελληνικό μέλι με τα φύλλα βρώσιμου χρυσού. Σε ποια περιοχή έτσι έχει περισσότερη απήχηση? Αυτό έχει μεγάλη απήχηση στις ΗΠΑ, στην Ελβετία και γίνονται κάποιες κινήσεις να πουσαριστεί λίγο το προϊόν στο Ηνωμένο Βασίλειο. Σκοπεύετε να επεκτείνετε την παραγωγή σας και τα προϊόντα σας με αυτόν τον πρωτότυπο τρόπο που το κάνετε άμεσα στο μέλλον? Μέρα με την ημέρα κάνουμε επεκτάσεις. Είτε στο θέμα του συσκευαστηρίου, είτε στο θέμα της τυποποίησης, στο θέμα της παραγωγής. Είμαστε σε διαρκή επέκταση, γιατί δεν περιμέναμε και αυτή την εξέλιξη, να είμαι ειλικρινής. Κύριε Καρυπίδη, είστε από τους ανθρώπους που μεσούσες της κρίσης τα κατάφεραν. Δεν πιστεύω ότι τα έχω καταφέρει ακόμη, αλλά το προσπαθώ. Εγώ και η σύζυγός μου είμαστε δύο άνθρωποι οι οποίοι είπαμε όχι από την πλευρά να το παλέψουμε. Το είδαμε περισσότερο διασκεδαστικά και χωρίς άγχος. Όλο αυτό απέδωσε. Ευχάριστες ελληνικές ιστορίες. Λοιπόν, είμαστε λίγο πριν τις 12:30, πάμε...